τηλεφωνικά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κύριε Παναγιωτόπουλο, κυρία Αλεξάκη. Κυρία Παπανάτσιου, να ξεκινήσουμε σήμερα. Πρέπει να είμαι στη Βουλή. Το ξέρω. Υπάρχει προπολογισμό και γι' αυτό και δεν μπόρεσα να έρθω από εκεί. Υπάρχει λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την ψήφιση του προπολογισμού. Κυρία Παπανάτσιου, η αξιωματική αντιπολίτευση και η αντιπολίτευση συνολικότερα σας κατηγορούν ότι ουσιαστικά υπερφορολογείται τους εργαζόμενους, τους επιχειρηματίες και ότι τέλος πάντων δημιουργείται υπερπλεονάσματα τα οποία δεν ανταποκρίνονται σε μια πραγματική ανάπτυξη. Λοιπόν, καταρχήν ψηφίζουμε αυτές τις μέρες τον πρώτο προϋπολογισμό στην εποχή μετά τα μνημόνια. Ο προϋπολογισμός αυτός δεν είναι μόνο κατ' όνομα μεταμνημονιακός, εμπεριέχει και 910 εκατομμύρια επεκτατικά μέτρα. Σίγουρα τα πράγματα πηγαίνουν καλύτερα. Η ενεργία μειώνεται σταδιακά, σταθερά. Το επενδυτικό κλίμα βελτιώνεται. Και μετά τη λιτότητα μιας δεκαετίας, δεν μπορούμε να τελειώσουμε από τη μια στιγμή στην άλλη και να ξαναγυρίσουμε όπως ήταν η οικονομία πριν από 10 χρόνια. Είμαστε όμως σε μια κατεύθυνση ανάκαμψης οικονομίας. Καταρχήν, θα ήθελα να τονίσω για όλα αυτά που λέγονται ότι δεν μπορούμε να πούμε ότι η υπερφορολόγηση και τα υπερπλεονάσματα ήταν μία επιλογή της δικής μας κυβέρνησης, αν δεχτούμε αυτά που λένε η αντιπολίτευση. Τα υπερπλεονάσματα δημιουργούνταν γιατί οι θεσμοί δεν αποδεχόταν κάποιες προτάσεις δικές μας. Δεν δεχόταν ότι μπορούμε να έχουμε όλα αυτά τα έσοδα, αποδείχθηκε ότι μπορούμε να τα έχουμε και γι' αυτό όλα αυτά τα υπερπλεονάσματα τα γυρίζουμε. Δεν ήταν πολιτική επιλογή η φορολόγηση ή η υπερφορολόγηση και να πάνε κάποια χρήματα σε κάποια άλλα κοινωνικά στρώματα. Αν ο προϋπολογισμός του 2019 δεν θα έχει τα υπερπλεονάσματα που είχαν οι προηγούμενοι, γιατί ακριβώς από την αρχή είναι επεκτατικός. Δίνουμε 910 εκατομμύρια, όπως σας είπα και πριν. Ναι, όμως οι φορολογικοί συντελεστές, κύριε Παπανάτσου, δεν πέφτουν. Δεν αλλάζουν. Μήπως και η φοροδοτική ικανότητα των Ελλήνων πια δεν αποδίδει κιόλας, γιατί βλέπουμε και τα στοιχεία που βγαίνουν στη δημοσιότητα ότι χρωστάει ο κόσμος πια. Λοιπόν, εδώ είναι ένας μύθος. Εδώ είναι ένας μύθος. Και θα σας πω πραγματικά. Μιλάει η αξιωματική αντιπολίτευση και ο κύριος Μητσοτάκης ότι με την υπερφορολόγηση έχουμε φτάσει πάνω από 3 εκατομμύρια μικροφυλέτες να οφείλουν μέχρι 3.000 ευρώ. Τα στοιχεία είναι διαφορετικά όμως. 3.386.145 μικροφυλέτες και με οφειλές ενός δις 650 εκατομμυρίων υπήρχαν στις 31/12/2014. Δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ εκείνος που έφερε τους μικροφυλέτες σε αυτή την κατάσταση εκείνη την εποχή. Πόσο είναι αυτή τη στιγμή? Είναι 3.377.453. Με σύνολο φυλών 1.626 εκατομμύρια. Είναι λίγο λιγότερο τώρα. Δεν πανηγυρίζω γι' αυτό. Είναι πολύ. Είναι πολύ και με βάση αυτό που ξέρουμε κι εμείς, ακριβώς επεξεργαζόμαστε μέτρα που θα φέρουμε την ανακούφιση. Κυρία Παπανάτσου, ο κόσμος όμως ακούει όλα αυτά τα νούμερα και τις αντιπαραθέσεις και κοιτάει και την τσέπη του. Για παράδειγμα, υπάρχουν θέματα. Εγώ θα συμφωνήσω απλά δεν είναι δικά μας αυτά τα νούμερα. Μάλιστα. Αυτά τα νούμερα υπήρχαν και 31/12 του 2014. Εδώ όμως υπάρχουν κάποια θέματα όμως, πολύ συγκεκριμένα. Παρόλα αυτά, ναι. Εμείς επεξεργαζόμαστε κάποιο σχέδιο που προχωρά και εκτιμάμε ότι θα υπάρξει ενημέρωση σε εύλογο χρονικό διάστημα για να ενημερωθείτε για τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και το ποιους θα αφορά. Ναι, για αυτό το σχέδιο δεν μπορείτε να μας δώσετε κάποια στοιχεία? Αυτή τη στιγμή όχι. Επειδή, σας είπα, επεξεργαζόμαστε, θα είναι στο αμέσως επόμενο διάστημα μέσα στο 2019. Μάλιστα. Να δούμε λίγο, να τα δούμε συγκεκριμένα. Ναι. Για παράδειγμα, υπάρχει εκκρεμότητα για το επίδομα του πετρελαίου θέρμανσης. Τι θα γίνει με το επίδομα? Λοιπόν, τελειώνει ο χρόνος, έχει καθυστερήσει. Λίγο. Όχι, δεν έχει καθυστερήσει. Δεν έχει καθυστερήσει. Και πέρσι το ΦΕΚ ήταν το τελευταίο ΦΕΚ που πήρε στο Εθνικό Τυπογραφείο στις 29/12. Ναι, όμως δεν έχουμε εικόνα ακόμα το τι θα γίνει. Τι θα γίνει? Λοιπόν,
Έχω ανακοινώσει ότι καταρχήν να σας πω δύο λόγια για την καθυστέρηση που μου λέτε εσείς, επειδή θα πρέπει να δώσουμε και μια εξήγηση και στους πολίτες. Έπρεπε να βγει πρώτα η υπουργική απόφαση για το συμπληρωματικό ποσό που δώσαμε και πέρσι και δίνουμε και φέτος. Δηλαδή τι κάνουμε. Σε λίγες μέρες όσοι είναι στην Α ζώνη, εκεί που είναι οι περιοχές της χώρας μας που έχουν το μεγαλύτερο ψύχος, και η ορεινή δίνη της Β ζώνης, οι οποίοι εντάσσονται στην Α ζώνη, θα πάρουν όσα χρήματα πήρανε πέρσι, θα δούνε φέτος το βιβλιάριό τους χωρίς να κάνουν καμία κίνηση. Είναι το συμπληρωματικό που λύγουμε με το 2018. Μάλιστα. Πάμε τώρα στο πετρέλαιο θέρμανσης που είναι του 2018 και 2019. Θα έχει σίγουρα κάποια περισσότερα χρήματα από ό,τι την προηγούμενη φορά και θα αφορά και κάποιους περισσότερους ανθρώπους. Πόσα θα είναι αυτά τα χρήματα, κυρία Παπανάτσιου? Θα είναι αυξημένο κατά 30% το ποσό της επιδότησης. Θα είναι αυξημένο κατά 30% το ποσό. Περίπου 30% το ποσό που δίνεται, όχι το τελικό ποσό, mm-hmm. αλλά το ποσό της επιδότησης, το 0,125. Μάλιστα. Είναι 0,125 ένα λίτρο. Αυτό θα είναι αυξημένο γιατί θέλουμε να καλύψουμε την αύξηση της τιμής του πετρελαίου. Mm-hmm. Πότε θα γίνει αυτό, πότε υπολογίζετε εσείς να υπογραφούν οι υπουργικές αποφάσεις και όλα τα σχετικά? Οι υπουργικές αποφάσεις ήδη έχουν ξεκινήσει να παίρνουν υπογραφές. Έχουν μπει οι πρώτες υπογραφές, θα τις εξετάσει και το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους και από εκεί και μετά θα περάσουν στο ΦΕΚ. Μπορούμε να βάλουμε ένα χρονικό ορίζοντα τέλος της εβδομάδας, της επόμενης? Σίγουρα θα είναι... Πιστεύω ότι μέχρι τέλος της εβδομάδας θα το έχουμε τελειώσει. Μέχρι τέλος της εβδομάδας θα έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Ωραία. Πιστεύω πάμε τώρα... ότι θα έχουμε τελειώσει μέχρι τέλος της εβδομάδας. Ωραία. Πάμε τώρα ήδη έχουμε υπογράψει οι υπουργοί. Είναι το θέμα να προχωρήσει από το Γενικό Λογιστήριο. Πάμε στο θέμα των δόσεων. Ακούγονται πάρα πολλά σενάρια. Μπορείτε να μας πείτε κάτι για τις δόσεις, για τις 120 δόσεις, αν θα αλλάξουν, αν θα αφορά αυτή η ιστορία και τους μισθωτούς και τους ταξιούχους, ή αν θα δοθεί και ένα μπόνους και σε αυτούς που λένε κανονικά? Μήπως αυξηθούν λίγο και οι δόσεις για αυτούς τους ανθρώπους? Έχουμε δώσει την εντολή και επεξεργάζεται η ΑΔΕ, η οποία παίρνει εντολές από το Υπουργείο Οικονομικών, γιατί δεν νομοθετεί η ΑΔΕ. Mm-hmm. Εμείς νομοθετούμε, αλλά οι υπηρεσίες είναι στην ΑΔΕ. Υπάρχει εντολή από το Υπουργείο Οικονομικών στην ΑΔΕ να επεξεργαστεί κάποια σενάρια, τα οποία περιμένουμε να ολοκληρωθούν το επόμενο διάστημα, για να δούμε κατά πόσο μπορεί. Ποιος είναι ο προσανατολισμός, κυρία Παπανάτσιου? Σίγουρα ο προσανατολισμός είναι να αυξηθούν οι δόσεις. Να αυξηθούν οι δόσεις. Και να συμπεριληφθούν και μισθωτοί και συνταξιούχοι. Ναι, όταν το πάγιο κομμάτι μιλάμε ότι θα αυξηθούν οι δόσεις, θα αυξηθούν οι δόσεις για όλους. Για όλους. Και μιλάμε και για αυτούς που πληρώνουν και δεν έχουν οφειλές. Έχετε κάποια μέρημνα για αυτούς τους ανθρώπους? Ναι, όχι. Αυτό που σας λέω είναι αυτό που θέλουμε το πάγιο. Δηλαδή τώρα έχουμε 12 και 24 δόσεις. Ακριβώς. Για κάποιες ειδικές περιπτώσεις. Αυτό το 12 εξετάζεται αυτή τη στιγμή για να δούμε μέχρι πού μπορεί να φτάσει για να έχουν τη δυνατότητα να κάνουν πιο πολλές δόσεις οι οφειλέτες. Μάλιστα. Με το κοινωνικό μέρισμα τι γίνεται, κύριε Παπανάτσιου? Γιατί υπάρχουν κάποιες εκκρεμότητες, το ποσό έχει εξαντληθεί. Από αυτές τις εκκρεμότητες που υπάρχουν, θα ικανοποιηθούν, θα αυξηθεί το ποσό αυτό? Τι σκέφτεστε? Σίγουρα αν οι περιπτώσεις που υπάρχουν πρέπει να δικαιωθούν, τότε σε αυτή την περίπτωση σίγουρα θα αυξηθεί το ποσό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Α, δηλαδή δεν θα είναι μαχαίρι. Όσοι δικαιωθούν θα δώσετε... Υπάρχει κάποια δυνατότητα μέχρι αυτοί που πρέπει να δικαιωθούν για μικροπροβλήματα, όπως έχει ενημερώσει και η ΔΙΚΑ, θα δικαιωθούν. Κάποιες αδικίες που υπάρχουν, οριακές, σκέφτεστε να τις δείτε με διαφορετικό μάτι? Αν να δικαιωθούν αυτοί που πραγματικά πρέπει να δικαιωθούν τώρα, και τις οριακές αδικίες, αν υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος και εκείνος. Δεν θα κρατήσουμε κάτι να πάμε στο 2019. Θέλουμε να τα δώσουμε όλους τους πολίτες. Ό,τι ποσό υπάρχει, θα το πάρουν. Μάλιστα. Σε σχέση με την πρώτη κατοικία υπάρχει αυτή η κουβέντα για την παράταση. Ποια είναι η απόφαση, η πολιτική απόφαση, να δοθεί μια παράταση, να αλλάξει, τι θα γίνει? Και να δοθεί η παράταση και από εκεί και μετά να αλλάξει και να δούμε κάποιο καλύτερο αποτέλεσμα. Η παράταση με τους ίδιους όρους ή θα αλλάξετε κάποια πράγματα, κύριε Παπανάτσιου, στον νόμο Κατσέλη?
Στο νόμο Κατσέλη, καταρχήν, είναι θέμα άλλου Υπουργείου, ναι. Δεν είναι δικό μου, είναι του Υπουργείου Ανάπτυξης. Αλλά εκείνο που ξέρω, τουλάχιστον, είναι ότι για τον νόμο Κατσέλη θα υπάρχει κάποια παράτηση για κάποιο διάστημα και μετά θα γίνει αυτό που εμείς θέλουμε, το δικό μας πρόγραμμα για την προστασία της πρώτης κατοικίας. Μάλιστα. Και να δούμε λίγο και τα τέλη κυκλοφορίας. Είναι και ο μήνας που πληρώνονται και πάντα υπάρχουν τα διάφορα σενάρια. Τι θα γίνει τον επόμενο παράτηση χρόνο. Θα έχουμε. Εκεί τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Επεξεργάζεστε κάποιο νέο σενάριο για τα τέλη κυκλοφορίας ή θα παραμείνουν τα ίδια και για του χρόνου. Τα τέλη κυκλοφορίας αυτή τη στιγμή έχουν ήδη εκδοθεί τα ειδοποιητήρια, πληρώνουν όλοι. Δεν υπάρχει κάποια αλλαγή τώρα αυτή τη στιγμή. Όχι αυτή τη στιγμή, λέω για του χρόνου. Υπάρχει κάποιο σχεδιασμό. Για του χρόνου θα τα πούμε στον επόμενο προϋπολογισμό, γιατί θα πρέπει να τα έχουμε προβλέψει. Και αυτή τη στιγμή όμως, σίγουρα, όταν μιλάμε ότι πρέπει να δούμε κάποιο σύστημα πιο δίκαιο φορολογικά, αφορά και τα τέλη κυκλοφορίας, αφορά και τους άμεσους φόρους, αφορά και τους έμεσους φόρους. Θα γίνει από εδώ και μετά ένας κεντρικός σχεδιασμός από την κυβέρνηση για την επόμενη τετραετία. Θα είναι το πρόγραμμά μας και θα το υλοποιήσουμε στο επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Θα δούμε πολύ πιο δίκαιο σύστημα. Το κεντρικό στοίχημα του Υπουργείου Οικονομικών και το πολιτικό της κυβέρνησης για αυτό το χρόνο ήταν η μη περικοπή των συντάξεων. Το επόμενο στοίχημα για το 2019 είναι το αφορολόγητο. Και το αφορολόγητο ουσιαστικά είναι περικοπές εισοδημάτων από τη στιγμή που οι κλίμακες θα αλλάξουν και θα αφορολογηθεί ένας κόσμος ο οποίος παίρνει πολύ λίγα χρήματα. Εκεί τι γίνεται σε αυτό το πεδίο? Ακριβώς όπως και το θέμα των συντάξεων, έχω πει ότι εργαζόμαστε μεθοδικά, βρίσκουμε τον τρόπο να αποδείξουμε ότι δεν είναι απαραίτητο. Το ίδιο θα γίνει και με το αφορολόγητο. Για τη δική μας κυβέρνηση, όσον αφορά το αφορολόγητο, επειδή θα έχουμε τον δημοσιονομικό χώρο, θα έχουμε τα σωστά αποτελέσματα το 19, το 20 δεν θα χρειάζεται να γίνει. Μάλιστα. Κύριε Παπανάσιο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν,